Και καλό μήνα. Πάντως, παιδί, ο κόσμος χθες τον διασκέδασε Τσικνοπέμπτη. Δηλαδή, παντού είχε κόσμο, παντού σε όλες τις... Εσείς να τσικνήσατε. Φάγαμε ψάρι. Εναλλακτική. Εσύ τσικνήσεις, Βασιλιά μου. Όχι, γιατί ταξίδευα για να έρθω εδώ. Μάλιστα. Αλλά τσικνήσανε χιλιάδες ξαντιώτες στο... Στο Αμυρίδιο, το κλειστό του γυμναστήριο. Ναι, είδα φωτογραφίες, είχε πάρα πολύ κόσμο. Ωραία. Καλό ταξίδι λοιπόν σου ευχόμαστε, καλά να περάσεις. Καλά, και εμείς ευχαριστούμε που μας βοηθάτε και λέμε πέντε πράγματα για κάποιες εκδηλώσεις που γίνονται στην Ελλάδα. Και να συνεχίσετε και αυτό που κάνετε με τους ανθρώπους που έχουν πραγματικά ανάγκη να γελάσουν λίγο. Ναι, αυτό μας ενδιαφέρει. Είπαμε, δεν είναι μόνο οι σερμπαντίνες και το κοφετί. Αυτά σβήνουν, πέφτουν, καίγονται, τα μαζεύει ο Δήμος μετά. Μένουν κάποια πράγματα, κάποιες αναμνήσεις, κάποιες ωραίες στιγμές. Αυτό ήθελα να πω και εγώ για τον κόσμο που θα επισκεφτεί την Εξάνθη. Να προσέχουν που παρκάρουν, να μην αφήνουν πράγματα να φέρουν εμφανή για να μην σπάσουν κανένα τζάμι. Να προσέχουν τα κινητά τους. Και το κυριότερο από όλο αυτό που λέω εγώ, δεν χρειάζεται να πιεις πάρα πολύ. Πιες, όμορφα και ωραία. Σε νορμάλ. Ωραίο νέο μήνυμα. Βέβαια. Αυτό το πράγμα. Πάντα υπάρχουν φυσικά ορισμένα. Θα σε ξαναδούμε πάνω στο άρμα τώρα. Πάνω στο άρμα. Στον χρόνο έχω ανοιχτή πρόσκληση, το ξέρεις. Βέβαια, να πας εκεί. Έχω ανοιχτή πρόσκληση να γίνω βασίλισσα του χρόνου. Χωρίς εκλογές. Όπως και ο κύριος Σαραντάκος, και κάνω μια δήλωση στον κόσμο, ο κύριος Σαραντάκος και ο κύριος Χασαπόπουλος είναι καλεσμένοι του βασιλιά στην Ξάνθη. Να μιλήσει στους κρατιώτες, άμα θα έρθουν ό,τι φάνε, ό,τι πιούνε, θα τα πληρώσουν, έχουν λεφτά. Στο παλάτι θέλω να μείνω εγώ. Στο παλάτι και θα σας, και στο παλάτι και θα κάνουμε τιμή πεντάστερου. Εντάξει. Ακριβότερα θα σας κάνουμε πεντάστερου. Όσοι μένουν όμως στην Αθήνα μπορούν να πάνε στο νηφικό πεντοζάλι, έτσι. Στο Ελκονπέν, τον Τελάρτε και για ευχαριστούμε, καλή επιτυχία. Σας ευχαριστούμε για την φιλοξενία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και την Αθήνα Βούλγαρη για την παρουσίαση. Εμείς και εκεί φτάσαμε στο τέλος και τη σημερινή μας εκπομπή. Να έχετε ένα πολύ όμορφο Σαββατοκύριακο. Καλό καιρό θα κάνει. Οπότε μπορείτε να βγείτε και λίγο έξω, να επικοινωνήσετε, να αφήσετε τα κινητά και τα iPad κατά μέρος. Εμείς θα τα πούμε στις 7 η ώρα, πρώτα Θεός τη Δευτέρα. Θα είμαστε εδώ, Ιωάννης Χασαπόπουλος, Γιάννης Σαραντάκος. Καλημέρα σε όλους.